το μεγάλο ψάρι της εκπομπής, θα μιλήσει με τα παιδιά που θα μας γνωρίσουν και τα μικρότερα ψάρια. Άρη μου, για να δούμε τι ψάρια θα πιάσουμε. Βρισκόμαστε με την Τένια και τον Παναγιώτη Παγώνη, οι οποίοι έχουν δύο ενιδρία, θα τα δούμε ακριβώς τώρα μέσα στο σαλόνι τους, στο οποίο βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Ένα ενιδρίο είναι αυτό το μεγάλο, χωρητικότητας 300 λίτρων, και ένα εδώ μικρότερο. Μπορούμε να κάνουμε πιο γρήγορα τις κινήσεις της κάμερας για να τα βλέπουμε τώρα γενικά. Δύο ενιδρία εδώ, φανταστείτε, στο σαλόνι, και από ένα ενιδρίο στην κρεβατοκάμαρα και στο γραφείο. Τα ψάρια που έχουν στο σύνολο είναι 25 ενήλικες και 20 μωρά από τα ζευγάρια που γονιμοποιούνται. Τι ψάρια είναι αυτά, για να μας πούνε τα παιδιά. Για να μας πούνε, για να ρωτήσουμε. Ο Παναγιώτης, ο οποίος ήταν ο πρώτος που είδε σε βιτρίνα μαγαζιού ένα ενιδρίο και έτσι αποφάσισε να τα αγοράσει. Έτσι είναι, Παναγιώτη? Ναι, καλημέρα καταρχήν και Παπαδάκη. Καλημέρα. Θα σε λέω όπως σε λένε οι φίλοι σου, πάνω. Ναι, πολύ καλά, γιατί έτσι έχω συνηθίσει κιόλας. Έτσι, πάνω μου. Λοιπόν, ξεκινήσαμε το χόμπι έτσι περνώντας από ένα μαγαζί. Είδαμε ένα ενιδρίο, λέμε ωραίο είναι, ας το πάρουμε τέλος πάντων. Σιγά σιγά μπήκαμε πιο βαθιά στο χόμπι, γνωριστήκαμε και με άλλους συγχομπίστες. Έχετε κάνει σύλλογο? Έχουμε ένα σύλλογο, το Πανελλήνιο Σύλλογο Φίλων Ενιδρίου. Τι λες, πόσα μέλη έχετε, Είμαστε αυτή τη στιγμή περίπου 250 και ένας από τους στόχους μας είναι να διαδώσουμε το χόμπι στην Ελλάδα και να αποκτήσουμε και άλλα μέλη. Τι λες, εδώ είναι ωραίο το χόμπι σας και ωραίο που έχετε κάνει και σύλλογο. Τα ψάρια τα οποία βάζετε είναι ψάρια διάφορα, αυτά που έχει μέσα τώρα θα μας τα γνωρίσεις? Από πού είναι τα ψάρια? Εμάς είναι ψάρια γλυκού νερού όλα. Το ενιδρίο που φαίνεται τώρα είναι βιοτοπικό ενιδρίο Αμαζονίου. Αυτό σημαίνει ότι και τα ψάρια και τα φυτά που είναι μέσα είναι από τον Αμαζόνιο. Προέρχονται από τον ποταμό Αμαζόνιο, ναι, ακριβώς. Δεν μου λες τώρα τα φυτά που βλέπω εγώ δεν είναι ψεύτικα? Είναι όλα αληθινά. Μπράβο Πάνο, μπράβο Πάνο. Πάνο, να ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Και πόσο κοστίζει ένα ψάρι από τον Αμαζόνιο ή μια μολόχα, ένα... Και σου μιλάει ένας άνθρωπος που ξέρει μόνο από σαρδέλες και αυτές καλονείς τώρα πάνω. Ο Στρατής ο Λιαρέλης. Καταρχήν να πούμε ότι τα περισσότερα ψάρια δεν είναι άγρια, είναι ψάρια εκτροφής, έτσι. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι δεν μπορούμε να βγάλουμε. Τένια, μπορείς να βγάλεις ένα να το δούμε? Όχι, τα ταΐζει, να το έρχεται πάνω. Για να κάνει κάμερα. Αυτά τι είναι που βλέπουμε, Παναγιώτη, τώρα? Αυτά τα κίτρινα είναι τα αρσενικά ή τα θηλυκά? Τα συγκεκριμένα ψάρια είναι σκαλάρια ή αγγελόψαρα. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε τα δύο αρσενικά. Αυτό είναι το ένα. Πώς το καταλαβαίνεις ότι είναι αρσενικό? Τα συγκεκριμένα έχουν ένα ελαφρύ καρούμπαλο στο κεφάλι. Ενώ τα θηλυκά είναι πιο ίσιο το κεφάλι τους. Τα βαράνε τα θηλυκά και βγάζουν καρούμπαλα. Όπως γίνεται πάντα με τις γυναίκες και τους άντρες. Άρα εγώ που έχω εμφανή καρούμπαλα, εκεί οφείλεται το γεγονός ότι είναι ένα ιδιαίτερο. Δεν είναι άγρια αυτά αν και προέρχονται από Αμαζόνιο. Τώρα τα συγκεκριμένα ψάρια είναι στην κατηγορία των κυχλίδων. Εν γέννη οι κυχλίδες είναι άγρια ψάρια. Τα συγκεκριμένα είναι από τα πιο ήμερα. Και όταν λέμε άγρια τρώνε, δηλαδή είναι σαρκοφάγα? Αυτά είναι πανφάγα. Δεν χτυπάνε άλλα ψάρια τα συγκεκριμένα. Υπάρχουν όμως υπάρχουν άλλα ψάρια τα οποία τρέφονται και με ψάρια. Να δούμε και κάποια περίεργα, Γιώργο. Πάμε λίγο κάτω την κάμερα, κύριε Σάρο, εδώ να δούμε αυτά τα μικρά ψαράκια, τα οποία δεν ξεπερνούν τον 1 πόντο σε μήκος. Τα βλέπουμε εδώ και μένουν τόσα. Μένουν τόσα για πάντα, έτσι είναι πάνω? Ναι, είναι στο τελικό του μέγεθος αυτά και είναι στην κατηγορία των γατόψαρων. Και τι κάνουν εκεί μέσα? Ποιος ο ρόλος τους στην κοινωνία εκεί? Δεν έχουν κάποιο συγκεκριμένο ρόλο, ας πούμε. Είναι ψάρια που μας αρέσανε και τα χρησιμοποιούμε εμείς στο ενιδρίο μας. Από ό,τι βλέπετε ζουν μόνο στο βυθό και τα χρησιμοποιούμε ακριβώς για να καθαρίζουν το βυθό από τα υπολείμματα τροφής. Όπως στην κοινωνία των ανθρώπων είναι. Άλλοι είναι χαμηλά και άλλοι είναι... Τένια. Ψηλά. Εσύ ασχολείσαι με τα ψάρια καθόλου? Μοιραζόμαστε τις δουλειές 100%. Το άγχος φεύγει με το να περιποιήσει το ενιδρίο? Είναι πολύ δύσκολο μόνο για τον Παναγιώτη. Ακριβώς. 100% πραγματικά το ενιδρίο σου προσφέρει στιγμές απόλαυσης και ηρεμίας. Το κόστος θα έλεγα ότι είναι περίπου στα 30 ευρώ το maximum για ένα μεγάλο ενιδρίο. Δεν χρειάζεται καμία περίπτωση. Και να πω κάτι, Γιώργο, και στη Μάγδα. Αυτό εδώ το ψάρι το βλέπετε. Απεικονίζεται στην κεντρική σελίδα του περιοδικού, το οποίο είναι δίμηνο. Λέγεται ενιδρίο και βγάζει ο Σύλλογος των Παιδιών. Αυτός εδώ ο κύριος είναι ψαράκι που βρίσκεται στο δεξί εδώ ενιδρίο από την εικόνα σας. Άμα μας πεις, άμα πει να γυρίσουμε, άμα πηγαίνει να γυρίσουμε... Πόσες φορές γεννάει, να το πω στη Μάγδα αυτό, πόσες φορές γεννάει θηλυκά το χρόνο? 5 με 6 φορές και ίσως αν οι συνθήκες είναι ευνοϊκότερες, μπορεί και πιο πολύ. Αυτό... Στο ενιδρίο πάντα. Στο ενιδρίο. Μάλιστα.
Ωραία. Το άκουσες, Μάγδα? 5 φορές το χρόνο γεννάει αυτό. Εδώ μου είπανε και ένα ανέκδοτο το οποίο θα παγώσετε λίγο. Λέει πώς λέγεται ο καρχαρίας του γλυκού νερού. Ζαχαρίας. Δεν το έχουμε ακούσει. Ζαχαρίας. Παιδιά, σας ευχαριστούμε που ανοίξατε το σπίτι σας και μην φανταστείτε ότι πρόκειται για μια έπαυλη την οποία σας πήγαμε. Τένια, πόσα τετραγωνικά είναι το διαμέρισμα? Πόσα τετραγωνικά είμαστε εδώ? 86 τετραγωνικά. 86 τετραγωνικά, δεν είμαστε δηλαδή σε μια έπαυλη, σε μια βιλάρα που πήγαμε. Και εγώ χαίρομαι που η Τένια και ο Παναγιώτης αγαπάνε τη φύση, αγαπάνε τα ψάρια. Πριν κλείσουμε να πούμε και κάτι άλλο. Βεβαίως, πάνω μου. Να πούμε και για τον Πανελλήνιο Σύλλογο Φίλων του Ενιδρίου. Ναι. Όσοι ενδιαφέρονται. Που είναι μέλος, να συστήσουμε και τον κύριο. Έχουμε και τον Γιώργο εδώ πέρα, ο οποίος είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου. Γεια σου, Γιώργο. Έχεις εσύ ψάρια, Γιώργο, έχεις? Εγώ έχω στο σπίτι μου 10 ενιδρία. 10 ενιδρία, 10 ενιδρία. Από πόσα χρόνια ασχολείσαι με αυτό? Ασχολούμαι από τα 14-15 μου, τη μισή μου ζωή δηλαδή. Και ξέρεις τώρα τι γίνεται τώρα? Εντάξει, ο Πάνος είναι τυχερός γιατί βρήκε την Τένια. Που αρέσουν και στην Τένια τα ενιδρία. Τώρα εσύ έχεις βρει καμία Τένια που να της αρέσουν τα ενιδρία? Γιατί δεν είναι το πρόβλημα. Εγώ την έφερα διαφορετικά. Πήρα ένα δωράκι, ένα μικρό ενιδρίο με κάτι όμορφα ψαράκια και λέει τι κόλλησε. Ναι, τι γλυκούλης. Και μόλις είδε σπίτι, είδε σπίτι ότι έχει στέρνα ολόκληρη. Παιδιά, εγώ χάρηκα που γνώρισα ήρεμα παιδιά πάνω απ' όλα και που αγαπάνε τη φύση. Όποιος θέλει να γίνει μέλος του συλλόγου να παίρνει την εκπομπή μας να τους δίνουμε τα τηλέφωνα των παιδιών. Και απλά να πούμε ότι τα γραφεία του συλλόγου λειτουργούν κάθε Σάββατο από τις 5 μέχρι τις 10 ή 11 όσο πάει τέλος πάντων. Και είναι στην Νίκαια, στην πλατεία Μέμου, Σοκράτους και Παύλου Μελά στη γωνία. Ωραία. Και αυτό που μου είπε εδώ πέρα ο Λιαρέλης, με τίποτα θα το πω γιατί είμαι βάρβαρος. Ξέρετε είναι από τη Μυτιλήνη και ξέρετε τι μου γράψε εδώ σε ένα σημειωματάκι, μου το πάσαρα για να το πω. Ξέρεις τι μεζέ ούζο κάνουν αυτά τα ψάρια, λέει, του Πάνου και της Τένιας. Δεν τρέπεσαι λίγο, ρε, αυτός έμεινε από αυτό που παρουσιάσαμε. Παιδιά, μη σας νοιάζει, δεν θα του πω ποτέ που είναι το σπίτι σας. Την καλημέρα.